Καλώς σας βράμε. Έχει μείνει καιρό να βρεθούμε. Δεν μπορεί. Καλώς σας βράμε. Έχει καιρό να βρεθούμε. Κοντά. Έχει καιρό να βρεθούμε. Μιλούμε καθημερινά, αλλά άλλο να είμαστε. Μια χαρά Νίκο. Κάμε τις δουλειές και... Έλατε μέσα. Να πάμε. Ποιον προτιμάς από τούτα όλα τα χρώματα? Αυτόν. Ότι είναι με το χαλιπιανό αυτό. Α, μάλιστα. Μιχάλη, τα πιο πολλά έχουμε τα. Έχουμε τους κουραπιέδες τους νηστίσιμους που κάναμε με τη ξάδερφη τη Μαρία. Έχουμε τα μαμούλια, πάλι με τη Μαρία. Έχω τα μελομακάρονα. Επίσης τα μπισκότα με νουτέλα. Έχουμε τα cookies, να τα βρείτε στο κανάλι. Το μαντολάτο. Έτσι κάποιες άλλες δημιουργίες με τη Μαρία μου θα τις κάνουμε. Σοκολατάκια με κατεΐφι, πώς τα ονόμασες, του πάει. Τα μπισκοτάκια να τα δείξουμε προσεχώς. Και καλά Χριστούγεννα να φτάσουμε. Παραμονή Χριστουγέννων. Να πάει μετά το Χριστούγεννα. Και φιλοξενούμαστε στο Καλό σπίτι νέο της έτος. νέων έτος. Να περάσουμε την παραμονή με την ξαδέρφη. Να χαιρετήσουμε και τη φίλη μας, τη Φανή. Ναι, καλό. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα είναι γιορτινά όλα, παραμονή Χριστουγέννων. Είμαι στη ξάδερφη μου, τη Μαρία, καιρό να βρεθούμε. Ευτυχώς βρεθήκαμε σήμερα να περάσουμε την παραμονή και τα Χριστούγεννα, να πάμε και στην εκκλησία μας το πρωί με όλη την οικογένεια και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Σήμερα που ήρθα με έχει κεράσει, μα δέστε καλούδια φίλες μου που έχει κάνει. Πολλά από αυτά είναι στις συνταγές μου. Αλλά κάτι που δεν το έχω και μου άρεσε πάρα πολλά είναι αυτόν το ωραίο σοκολατάκι. Το ωραίο σοκολατάκι του πάει όπως το λένε τα παιδιά και θα μας το δείξει όπως το φτιάχνει. Είναι εξαιρετικό πάντως, άρεσε μου πάρα πολλά, είναι μια διαφορετική γεύση. Είναι με γέμιση κατεΐφι. Πάντως είναι πάρα πολλά ωραία και με το άρωμα Του χαλεπιανού. Ναι, φιστίκι νεγίνης. Φιστίκι νεγίνης. Είναι εξαιρετικό. Και θα μας το φτιάξει η Μαρία. Να κάνουμε μια μικρή δόση. Ναι, μικρή δόση και θα την απολαύσουμε. Πάμε με τα υλικά Μαρία. Ναι, Άντε, Μαρία. 150 γραμμάρια κατεΐφι κομμένο σε ψίχουλα. Λεπτοκομμένο. Λεπτοκομμένο, το έχουμε λεπτοκόψει. Να το μαχαίρι. 150 γραμμάρια κρέμα χαλεπιανού. Φιστίκι νεγίνης. 70 γραμμάρια βότυρο γάλακτος ανάλατο. 340 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Και 2-3 κουταλιές χαλεπιανό για το στόλισμα. Αλεσμένο. Αλεσμένο, ναι. Μπορεί να Αυτά είναι βάλουμε. τα υλικά μας. Αυτά είναι τα υλικά. Ωραία. Πάμε με την εκτέλεση. Ναι. Θα λιώσουμε το βούτυρο σε χαμηλή μέτρια θερμοκρασία. Θα το λιώσουμε στο τηγάνι και μετά θα κάνουμε το κατεΐφι μας. Να πάρει ένα χρυσό χρώμα και μετά θα βάλουμε το άλυμα. Δεν θέλουμε δυνατή φωτιά για να μην κάψουμε το βούτυρο. Αυτό πρέπει να έχουμε λίγη υπομονή. Το κατεΐφι. Κομματιασμένο. Είναι απλή συνταγή, αλλά πάρα πολύ ωραίο σοκολατάκι. Στα μωρά ενθουσιαστήκα. Και εγώ ενθουσιαστικά. Εγώ αναμένω να το δω. Θέλω να δω πώς φτιάχνεται. Αυτό θα Γιατί έρθει. έφαγε εγώ και άρεσε μου. Και δεν με χρειάζεται λίγη υπομονή. Πάντα δίπλα μου η Μαρία. Μόλις είπα ότι μου άρεσε, υλικά έχουμε, φτιάχνουμε. Ναι, πάντα έχω υλικά σπίτι. Λίζα, αν είναι κάτι που μου αρέσει. Παίρνω τα υλικά να τα έχω σπίτι, μπορεί να μου ξαναζητήσουν τα μωρά να τα... Ξαναφτιάξεις. Αν άρεσε το μωρό, λέω, θα άρεσε και η Λίζα. Υλικά που εύκολα μπορούν να τα προμηθευτούν. Αλλά χρειάζεται ένα βαθύ τηγάνι, έτσι. Σαν αυτό. Ναι, γιατί προχτές δυσκολεύτηκα τις προηγούμενες φορές που το έκανα. Αμέσως σου πετάγεται έξω. Ναι, ήταν λίγο ξέβαθον το τηγάνι μου και λέω θα πάω να πιάσω τηγάνι βαθύ. Δηλαδή σήμερα το χρησιμοποιούμε. Ναι, καινούριο. Είδες. Δυσκολεύτηκα, πετάσε τον έξω. Είναι σημαντικό για τις φίλες και φίλους Ναι. μου ότι χρειάζεται ένα βαθύ τηγάνι να κάνετε τη δουλειά τούτη. Και τούτη είναι και μικρή ποσότητα, Ναι. μπορεί να διπλάσετε την ποσότητα. Οπότε για με χρειάζεται. Πρέπει να πάρει χρυσαφή χρώμα, Μιχάλη. Α, μάλιστα. Δεν είχαμε προγραμματισμένη συνταγή και τελικά φτιάξαμε. Ευκάλαμε. Ευτυχώς που φέραμε και την κάμερα, να.
Επειδή θέλει δυνατή φωτιά, Μιχάλη, να με το κρούσουμε. Χαμηλό στη λίγο. Ναι, όχι, χαμηλή τώρα. Θέλει την ώρα του. Θέλει την ώρα του. Τούτο είναι το δύσκολο της υπόθεσης. Θέλει λίγη προσοχή. Να ξαθέψουμε το κατεΐφι χωρίς να το κάψουμε. Άρα θέλει συνεχές ανακάτεμα. Ναι. Κάνει σίγουρα που κάνει η Λίζα με τις κρέμες, α. Ναι, Απομακρύνεις το λίγο που τη φλόγα. το ελέξω. Λίζα μου, μπορείς να μου φέρεις τα γυαλιά μου. Με φράουλες και σταφύλι. Φράουλες. Αύριο θα την δοκιμάσουμε στη γιορτή του Χριστάκη μας. Άρα πλησιάζουμε, Μαρία. Ξεκίνησε τώρα, βλέπεις το που άλλαξε χρώμα. Ξεκίνησε Ελαφρώς, το αλλάξει ελαφρώς, ναι, αλλά πρέπει να πιάει πιο πολύ χρώμα. Άρα θέλει λίγη υπομονή Ναι, και θέλει προσοχή υπομονή. εδώ. Τώρα προς το τέλος ιδίως. Θέλεις άλλο όμως λίγο. Νομίζω καλό, Μαρία. Τώρα να το κάνω άλλο λίγο έτσι μακριά από τη φωτιά. Έχει θερμότητα το τηγάνι. Για να δούμε. Θα το βάλω άλλο ένα γύρο. Έτσι τρινήσαμε το από άσπρο. Κάμε το ξαθό, Είναι χρυσαφί. Βλέπεις μακριά από η φωτιά, Μιχάλη, τώρα που το τώρα είσαι έχω. μακριά, ναι. Αλλά επειδή έχει ζέστη, έχει θερμοκρασία το τηγάνι μας, Δουλεύει. δουλεύει. Άμα το δούμε και πάρει το χρόνο, Ναι. μπορούμε να το ανακρίνουμε. Ακόμα λίγο στη φωτιά. Εντάξει, Μαρία. Ναι, τελειώσαμε. Ο Θεός βοηθός. Ζήσαμε τη φλόγα. Εντάξει, Μιχάλη, τέλειωσε. Τελειώσαμε. Άρα έτσι πρέπει να γίνει το κατεΐφι. Ναι. Μαζί με το Ωραία. ποτηράκι. Τώρα θα βάλουμε το άλυμα, την κρέμα. Γκρέμα, Και να το φιστική. φτιάνουμε. Χαλεπιάνου. Φιστική να γίνεις. Φυστική να γίνεις. Αν το Πόσο ξαναπιάνουμε. είπαμε ότι είναι τούτο? 150 το άλυμα. 150 γραμμάρια. Ναι. Όσον είναι και το κατεΐφι μας. Ίση ποσότητα. Συσκευασία το παίρνεις έτοιμο τούτο? Ναι, μέσα μπουκαλάκι. Και συνήθως πόσο γραμμάρια είναι η συσκευασία? Νομίζω 400 γραμμάρια, πήρα το πότσι. Όπως είναι το φυστικό βούτυρο, μπορούν να το βρουν και τούτο. Πήρα να το αφήσουμε λίγο να κρυώσει όμως. Για να μπορείς Για να μπορέσουμε να το πλάσουμε, διότι να το πλάσουμε και να μπει στο ψυγείο τώρα. Για να... Και μετά να το βάλουμε σε κουβερτούρα. Μάλιστα. Οπότε με το κουταλάκι μπορούμε να αρχίσουμε και πριν να κρυώσει τελείως. Ναι. Και τώρα θα πάνε στο ψυγείο. Στο ψυγείο να παγώνα κρύα, όχι στην κατάψυξη και στο ψυγείο. Στο ψυγείο, να- Και μετά θα να τα σφίξουν βουτήξουμε λίγο. στη σοκολάτα. Τούτο είναι το άλυμα, Μιχάλη. Φιστικού Αιγίνης, Χαλεπιανού. Πόση ώρα να μείνουμε στο ψυγείο περίπου? Πρέπει να σφίξουμε, Μιχάλη. Απαγώσουμε. Τώρα να δούμε. Εξαρτάται, Ναι, να τα πιάνουμε και να στεκάμενα. Η πέτρα, η μιλόπετρα που άλεθεν τις ελιές, το σερομίλι, το πιεστήριο που άλεθεν τις Και εκείνος ελιές. που μου τα έκαμε Ναι. η φωτογραφία, Α, είναι ναι, του φωτογραφία κυρίου του. Ιακουμή που μου τα χάρισε. Χάρισε, ναι. Κάμε μου τα δώρο. Μπράβο του. Οι ξαδέρφες εδώ. Θα λιώσουμε την κουβερτούρα σε πενμαρί. Έβαλε νερό στην κάτω Ναι, κασαρόλα. ναι, αλλά να μην αγγίζει πάνω Στο δοχείο το πάνω. στο δοχείο το πάνω. Τούτο το σετ που τα πιάσες μαζί του τα Όχι, απλώς ετέρκασες. απλώς δεν τερκάσε, ναι. Τερκάζει ωραία πάντως. Κάθεται Τραπέζι. πας στα χείλη της κατσαρόλας. Επειδή μια χαρά. έχει το Γυρό. το γύρο. Εκεί γίνεται γυρό σου Μιχάλη. Να που φτιάχνετε γιδό σου τώρα. Για αύριο το πρωί. Μετά την εκκλησία Μάλιστα. θα έχουμε την αυγολέμονη, αλλά θα έχουμε και γυρό σου. Ωραία είναι και η κολοκυθό σου. Κολοκυθό σου, μανιταρό σου. Κολοκύθ. Δίζουμε και το ψηλό και να φέρουμε και λίγο ποτήρι. Ναι, ναι. Για να γυαλίζει η σοκολάτα, η Μαρία έβαλε στην κουβερτούρα και μία κουταλιά βούτυρο. Καλά μετά από το ψυγείο, Μιχάλη. Ναι. Μετά από μία ώρα περίπου. Να βάλει το... Το σφίξας. Μίστα. Να, Έλα Μαρία. Πήγαινε γλύωρα. Να να μην μην το λιώσουμε, ξυπαγώσει. να μην το ξυπαγώσουμε και να λιωθεί η μορφή του. Θα πιάσει παντού. Να το φύγουμε έξω να στεγνώσει. Έτσι, βάλει η Λίζα πάνω λίγο χαλεπιανό. Τώρα που είναι βραστό, για να κολλήσει. Δεν πειράζει, ούλια στα κορνάψη. Ωραία έτσι. Αγιά, Ναι, αγαπητή. να φύγω, περιμένω παπά. Οκ, να πας στο καλό, καλά να περάσεις. Ωραία να έχουμε πολικό. Βλέπεις το Μιχάλη.
Α, κάμετε τα με τις ησυχίες. Να το βάλω στο κάτσο λίγο, γιατί έρχεσαι επειδή είναι κρυάδα. Ίση. Τελειώσαν, περιμένουμε να κρυώσουν. Να βάλουμε λίγο το ψυγείο να αφαιρούμε. Έλα Μιχάλη. Ταρατατά, λαλίσι. Είναι σοκολατάκια, του πάει. Πάει με κατεΐφι και κρέμα χαλεπιανού. Και όση η κουβερτούρα έχει μείνει, έγινε Πραχάκια. Διχουδιές ωραίες. Δεν τι ωραίο. Αμορφιές. Δεν τι ωραίο. Φάτο. Δικό σου, φάτο. Όχι, εσύ μπορεί να το δοκιμάσεις. Εγώ τρώω Έλα. κουρβούλα. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, έτοιμα και τα σοκολατάκια του Πάη, μια συνταγή της ξάδερφης Μαρίας. Και όση η κουβερτούρα έχει μείνει, έχουμε κάνει τούτα τα μικρά βραχάκια. Σοκολατάκια Μπρουνέι. Του πάει. Του πάει. Α, του πάει. Τι Μπρουνέι, τι του πάει. Εκεί τον είχαμε. Ό,τι του πεις πάει. Άρα τούτα. Ό,τι του πάει. Τέλος πάντων. Είναι ωραία σοκολατάκια γεμιστά με κατεΐφι. Παίρνω αυτόν εδώ στην άκρη από τη νέα φουρνιά, από την προηγούμενη φάγαμε. Να δούμε ναι, και τα σημερινά αν έχουν διαφορά. Να που τα είπε ο Μιχάλης. Δεν έχουν διάφορα. Πάρα πολλά ωραία. Η σοκολάτα αρέσει και μου έτσι αλλιώς. Το κατεΐφι μέσα ωραιότατο. Απλώς νιώθεις το έτσι που το τρώεις σαν ζάχαρη. Αλλά ωραιότατα φίλοι και φίλες. Αποκλείεται να μην αρέσουν σε μικρούς και μεγάλους. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, γράψτε μας στα σχόλια σας και να είστε καλά. Και επειδή τελειώνει και η χρονιά, πολλές καλές χρονιές να έχουμε όλοι. Γλυκές όπως τα σοκολατάκια. Πράγματι. Άντε, στη υγεία σας. στην υγεία όλου του κόσμου με υγεία. Ακόμα μια συνταγή από την ξάδερφη Μαρία με πολλή αγάπη για τα εγγόνια της και για μας όλους φίλες και φίλοι μου. Καλή χρονιά. Να πάρουμε και ένα από τούτο που σας περίσσεψε σοκολάτα. Για να δούμε. Ράις. Πάρα πολλά ωραία. Και τούτο πολύ ωραίο. Πολλά ωραία Πάρα φίλες πολλά μου. ωραία. Πολλά απλό. Άντε Μαρία, ευχαριστούμε για τη Άστε καλά που με συνταγή. πιέσετε να τα πάω. Και δεν έμεινες με ένα. Θα πιάσουμε. Έμεινε το σύστημα. Γιατί Το σύστημα. Παρακολουθάτε συνταγές αρέσκουν. Ούλα, η Κατερίνα ούλα βλέπει τα. Ναι, Μπράβο, τα μπράβο. πάντα. Να είστε καλά. Χριστούγεννα σήμερα, Άντε, Χρόνια πολλά. μετά την εκκλησία. άντε Μαρία. Ο Λόγω Νίκος, της εδώ εκεί. νηστείας. Άντε. Χρόνια Χρόνια πολλά, πολλά. Νίκο, εσένα που το κρασάκι σου. Άντε, Έλα. με κάλανες. Άντε, Μιχάλη, Πολλά εσύ. χρόνια πολλά σε όλους Σε με όλο υγεία. τον κόσμο, με Και θα υγεία. συνεχίσουμε ωραία Χριστούγεννα στο Χριστάκι. Ναι. Με Γιος σου. υγεία, ψυχική και σωματική και αγάπη. Βέβαια, τούτο είναι το σημαντικό. Απιοκύρια. Σε όποιους Άντε, έρθει να. να Να σερβιριστώ. Καρότο να φέρει, έχει πατάτα από πάνω. Άντε. Λοιπόν, και πάλι. Είναι ωραιότατη για τις κρύες μέρες. Έχει και πιπερούι. Τώρα είναι πρωί. Αν θέλετε να προσθέσετε Ναι, ναι. τσιγκουτόνιας. Να μου τούτο. Πιπέρι. Εβάλαμε και μέσα, αλλά... Όποιος θέλει έξτρα. Χάρη και πήγαμε. Πήρες τα... Άντε, δεν είχα. Μουσκομυρίζει. Έρχομαι κι εγώ. Και το πιπεράκι μας, Νίκο. Βάλαμε και Να βάλω και εγώ. Βάλετε και μέσα στη σούπα. Έβαλα και μέσα και χάρη και πιπέρι. Για να δούμε. Άντε, περιμένω τους δοκιμαστές. Εμείς τα δοκιμάσαμε την αρκετές φορές. Κοιτάξτε, εγώ δοκίμασα την Εγώ- έψες, ήταν τέλεια. Ούτε αλαστρέρι, ούτε λεμόνι. Τέλεια. Από το σπίτι της Μαρίας και του Νίκου. Πολλά ωραία. Ό,τι έπρεπε. Φέτος δεν έκαναμε ένα πόλεμο η Μιχάλη, έκαναμε Ναι. κάτι διαφορετικό. Αλλά εξίσου ωραίο.